Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και στο σημερινό βίντεο θα δούμε το unboxing του Blubo S8 Plus, το οποίο σας έδειξα λίγο βιαστικά στο Mega Unboxing Μαρτίου. Τη συσκευή αυτή εδώ μου την έστειλε η ίδια η εταιρεία, η Blubo. Πάμε να δούμε λίγο κάποια από τα χαρακτηριστικά της. Όπως μπορούμε να δούμε, εξοπλίζεται με τον MediaTek 6750 TUF, ο οποίος είναι οκταπύρινος, αποτελείται από 4 πυρήνες Cortex Α53 χρονισμένους στα 1,5 GHz και 4 πυρήνες Α53 χρονισμένους στα 1 GHz. Εξοπλίζεται με 4 GB μνήμη RAM, 64 GB εσωτερικό χώρο αποθήκευσης και τρέχει την έκδοση Android 7. Η διάσταση της οθόνης της συσκευής είναι 6 inches. Έχει ανάλυση HD+, δηλαδή είναι 1440x720p. Η οθόνη να πούμε ότι είναι κατασκευασμένη από την Sharp. Η μπαταρία, όπως μπορούμε να δούμε, είναι 3600 mAh. Η πίσω κάμερα της συσκευής είναι στα 13 MP, μέσω λογισμικού στα 16. Να σας πω ότι είναι ο αισθητήρας IMX258 της Sony. Έχει και μια δεύτερη κάμερα 3 MP. Η μπροστινή κάμερα είναι 5 MP, η οποία μέσω λογισμικού είναι στα 8 MP. Όπως μπορούμε να δούμε εδώ πέρα, έχει και την 800 μπάντα που μας ενδιαφέρει. Πιο κάτω μας γράφει όλους τους αισθητήρες της συσκευής. Διαβάζουμε ότι είναι Dual SIM, Dual Standby και μας λέει ότι είναι μία nano SIM, μία nano SIM και υποστηρίζει και κάρτα μνήμης. Φαντάζομαι ότι το slot θα είναι υβριδικό, παιδιά, και δεν θα έχουμε ταυτόχρονα και 2 κάρτες SIM και μία κάρτα μνήμης. Αυτά με τα χαρακτηριστικά της συσκευής. Ας προχωρήσουμε στο unboxing. Ωραία. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι το κουτάκι είναι λίγο βαρβάτο. Για να δούμε τι μας γράφει εδώ πέρα. Μας λέει ότι είναι το μοναδικό στο οποίο δεν μπορείτε να αντισταθείτε. Blubo. Τελικά αυτό δεν αφαιρείται. Θα αφήνουμε ανοιχτό εδώ πέρα. Έχουμε την συσκευούλα μας, το Blubo S8 Plus. Καλοπροσεγμένη συσκευασία, μπορώ να πω, παιδιά. Ας το αφήσω εδώ πέρα δίπλα. Να δούμε τι άλλο περιέχεται εδώ μέσα. Εδώ πέρα προφανώς θα έχουμε κάποιο εγχειρίδιο χρήσης. Ας το ανοίξουμε. Και δεν έχουμε μόνο ένα εγχειρίδιο χρήσης, παιδιά. Εδώ πέρα έχουμε πινάκι του slot της κάρτας SIM. Ένα adapter ο οποίος είναι από Type-C σε audio jack. Το αφήνουμε αυτό εδώ στην άκρη. Για να δούμε το άλλο σακουλάκι τι ακριβώς έχει. Από ό,τι βλέπουμε έχει άλλον έναν ίδιο adapter. Καλό είναι, πολύ ενδιαφέρον το ότι η εταιρεία μας δίνει 2 για να έχουμε σε περίπτωση που χάσουμε τον έναν. Εδώ πέρα βλέπουμε την κάρτα εγγύησης από την Blubo. Την αφήνουμε και αυτήν εδώ στην άκρη. Εδώ πέρα προφανώς και έχουμε ένα εγχειρίδιο χρήσης. Μας γράφει Quick Start Guide. Είναι πολυγλωσσικός, παιδιά. Όπως είπα και στο Mega Unboxing, μου αρέσει πολύ που ακόμα και μικρές εταιρείες από την Κίνα βγάζουν εγχειρίδια πολυγλωσσικά. Τα αφήνουμε στην άκρη και αυτό εδώ. Εδώ πέρα βλέπουμε προφανώς έναν screen protector που μου έδωσε η εταιρεία. Οπότε είμαστε καλυμμένοι και με την προστασία της οθόνης. Πραγματικά τα έχουν σκεφτεί όλα, μπορώ να πω. Αν και θα ήθελα να είναι τζαμάκι. Εδώ πέρα έχουμε μία θήκη η οποία είναι σιλικόνης. Διάφανη θήκη σιλικόνης μαλακή. Ένα συν και αυτό ακόμα. Και για να δούμε αν έχουμε τίποτα άλλο εδώ μέσα. Φυσικά και έχουμε
ένα καλώδιο φόρτισης και μεταφοράς δεδομένων, το οποίο είναι USB Type-C. Έχουμε ακόμα ένα καλώδιο φόρτισης και μεταφοράς δεδομένων USB Type-C. Ενδιαφέρον και αυτό, παιδιά, πραγματικά. Εδώ πέρα προφανώς και έχουμε τον φορτιστή της συσκευής. Bluebo, βλέπουμε εδώ πέρα μας γράφει, και από ό,τι μπορώ να δω εγώ είναι στα 2 mAh ο φορτιστής, οπότε θα φορτίζει σχετικά γρήγορα τη συσκευή, δεν έχει κάποια τεχνολογία ταχυφόρτισης. Τον αφήνουμε και αυτόν εδώ στην άκρη και πάμε να πιάσουμε την συσκευή μας. Ωραία, παιδιά, εδώ πέρα έχουμε την συσκευή, η οποία μου αρέσει πάρα πολύ η θήκη. Βασικά δεν είναι θήκη, η ζελατίνα στην οποία είναι μέσα. Ακριβώς έτσι έχει έρθει και το Mi iMix 2. Είναι αρκετά βαριά η συσκευή, είναι ολόμαυρη. Έχουμε μια ζελατινούλα και εδώ πίσω, για να την αφαιρέσουμε και αυτήν εδώ. Πραγματικά είναι πολύ ωραίος αυτός ο ήχος. Μπροστά δεν έχουμε ζελατίνα. Να ενεργοποιήσω λίγο την συσκευή. Ελπίζω να έχει μπαταρία για να μπορέσουμε να δούμε κάποια πραγματάκια. Όσο ενεργοποιείται η συσκευή, για να δούμε λίγο πώς είναι αυτή περιμετρικά. Στο κάτω μέρος, παιδιά, βλέπουμε την θύρα USB Type-C, το μικρόφωνο προφανώς και εδώ πέρα τις γρίλες του ήχου. Έχουμε τις γραμμές κεραίας, δεν ξέρω κατά πόσο μπορείτε να τις διακρίνετε. Νομίζω εδώ πέρα ίσως φαίνεται σε αυτό το πλάνο. Από τη δεξιά πλευρά το μόνο που έχουμε είναι το Power Button. Στο πάνω μέρος έχουμε το μικρόφωνο ακύρωσης του θορύβου αριστερά. Βλέπουμε ξανά εδώ πέρα τις γραμμές της κεραίας. Και δεξιά βλέπουμε εδώ πέρα το slot της κάρτας SIM. Και τέλος, από την δεξιά πλευρά έχουμε τα πλήκτρα ελέγχου της έντασης. Να πω ότι η εταιρεία μας λέει ότι η πλάτη της συσκευής είναι από καμπυλωτό γυαλί. Βλέπουμε εδώ πέρα πάνω αριστερά το Dual Tone LED Flash, διπλή κάμερα όπως είπαμε, 13 MP η πάνω και 3 η κάτω, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, έτσι ακριβώς είναι, παιδιά, απλά είναι στα 16 MP μέσω λογισμικού. Εδώ πέρα έχουμε την αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Η θέση του είναι εκεί που θα έπρεπε να είναι του S8, παιδιά. Αν και πάλι μπορούμε στην περίπτωση του Bluebo να κουμπάμε κατά λάθος την κάμερα την δεύτερη. Σχετικά μικρός μου φαίνεται ο αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Πραγματικά, παιδιά, η συσκευή έχει πολύ ωραία εμφάνιση, πολύ ωραία αίσθηση. Μπορώ να πω ότι σίγουρα θα λερώνεται, αλλά δεν ξέρω αν είναι όντως γυαλί. Εμένα προσωπικά μου δίνει η πλάτη την αίσθηση του μαλακού πλαστικού. Ίσως να κάνω και λάθος, ίσως επειδή ήταν και στη ζελατίνα να κολλάει λίγο, αλλά αυτή την εντύπωση μου δίνει εμένα. Ωραία, παιδιά, επέστρεψα, η συσκευή άνοιξε αλλά είχε μόνο 5% μπαταρία, την φόρτισα λίγο να πάει ως το 29-30% και τώρα επέστρεψα για να την τσεκάρουμε. Πάμε να δούμε κάποια βασικά πραγματάκια. Βασικά, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς εδώ πέρα, η γλώσσα είναι στα ελληνικά πλέον. Ήταν στα αγγλικά αλλά την ρύθμισα στα ελληνικά. Να σας πω ότι δεν υπάρχει App Drawer όπως και στο MIUI της Xiaomi. Έχουμε εδώ πέρα κάποιες εφαρμογές οι οποίες είναι της εταιρείας. Βλέπουμε ότι ήδη υπάρχει κάποιο update, κάποια ενημέρωση, την οποία και θα την κάνω. Μέχρι να γίνει αυτό εδώ, όμως, πάμε να τσεκάρουμε λίγο κάποια άλλα πραγματάκια. Στις ρυθμίσεις, παιδιά, όσο και να προσπάθησα, δεν μπόρεσα να βρω το πώς μπορούν να αλλάξουν τα navigation button, ίσως και να μην μας δίνεται αυτή η επιλογή. Δίπλα εδώ πέρα αυτό το βελάκι
μας κρύβει τα navigation button. Όπως μπορεί να δείτε, όλα είναι στα ελληνικά. Απλά εδώ παρατήρησα ότι όταν πάμε να αλλάξουμε το layout και πάμε στις ρυθμίσεις, όλες αυτές οι ρυθμίσεις είναι στα αγγλικά. Να το έχετε και αυτό στα υπόψη σας. Πρωτού πάμε λίγο στην κάμερα και στον ήχο, να σας πω κάποια πραγματάκια που παρατήρησα, κάποιες διαπιστώσεις. Όσο το κρατώ στα χέρια μου, αυτό που με ενοχλεί πολύ, παιδιά, είναι το γεγονός ότι το frame, το μεταλλικό, δεν δένει με το γυαλί δεν πρέπει να είναι βασικά, με το πλαστικό της πλάτης. Το μεταλλικό frame δεν δένει με την πλάτη, ενώ μπροστά είναι πιο καλό το δέσιμό του, δεν ενοχλεί στο χέρι. Στο πίσω μέρος το αισθάνεσαι πολύ, μπορώ να πω. Νομίζω φαίνεται εδώ πέρα σε αυτό το πλάνο ότι δεν δένει το frame. Επίσης μπορώ να σας πω ότι το πίσω μέρος δεν νομίζω να είναι γυαλί. Μου φαίνεται από τον ήχο που ακούτε κι εσείς, λες και έχει κάποιο κενό η συσκευή. Ναι, μην είναι αρκετά βαριά, σου δίνει την αίσθηση μιας στιβαρής συσκευής, αλλά αυτό το θεματάκι με την πλάτη σίγουρα είναι κάτι το οποίο θα το καταλάβει οποιοσδήποτε χρήστης. Η κάμερα μπορώ να πω ότι προεξέχει ελάχιστα, δεν μας ενοχλεί καθόλου αυτό εδώ. Ο στήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων είναι πάρα πολύ μικρός. Μπορώ να πω ότι είναι και αργός, δεν ξέρω κατά πόσο θα φανεί. Βλέπετε πόσο αργά ανοίγει. Θα κάνουμε κι άλλο ένα τεστ. Είναι αρκετά αργός, παιδιά. Δεν συγκρίνεται με το Redmi 5 Plus που είδαμε προηγουμένως. Να δούμε λίγο την καμερούλα, γιατί δεν έχουμε να πούμε και πολλά πράγματα. Να σας πω ότι θα δούμε αργότερα ένα συγκριτικό ταχύτητας κόντρα στο Redmi 5 Plus και ένα συγκριτικό κάμερας επίσης κόντρα στο Redmi 5 Plus. Για να τσεκάρουμε την καμερούλα της συσκευής. Να βγάλουμε μία φωτογραφία. Ωραία. Να ανεβάσω λίγο φωτεινότητα. Αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται καθόλου καλά, παιδιά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν ανεβάζει φωτεινότητα. Ίσως είναι κάποιο bug, δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Τέλος πάντων, επιστρέφουμε στο μενού μας. Να δούμε ίσως λίγο και την... Τώρα νομίζω, βλέπετε, διαπιστώσαμε και ένα bug. Ωραία. Για να την τσεκάρουμε. Αρκετά μέτρια, μπορώ να πω, φωτογραφία. Ακριβώς πριν είχα κάνει το unboxing του Redmi 5 Plus, το οποίο θα σας το φέρω και εδώ πέρα. Και αν πάμε στην κάμερα, θα δούμε ότι είναι πολύ πιο λεπτομερές. Πολύ πιο λεπτομερές. Εδώ πέρα θολώνουν μέχρι και τα γράμματα στο Bluebo και η επιφάνεια του γραφείου. Καμία σχέση, παιδιά. Η κάμερα σαν πρώτη εντύπωση είναι ψηλοαπογοητευτική. Πάμε να τσεκάρουμε και την selfie. Έβγαλα και μία selfie, παιδιά. Σε εσάς σίγουρα δεν φαίνεται καλά, το βλέπω κι εγώ ότι δεν μπορείτε να τη δείτε καλά τη φωτογραφία. Ψιλοτρώγεται η selfie κάμερα. Η πίσω η κύρια κάμερα ήταν χειρότερη, μπορώ να πω. Εδώ πέρα είναι του Redmi 5 Plus. Ο φωτισμός τώρα είναι που είναι αρκετά υψηλός και δεν μας αφήνει να την δούμε. Έχει ένα θαματάκι με το φωτισμό, δεν δουλεύει καλά όποτε τον θέλουμε. Τώρα όπως βλέπετε είναι πολύ υψηλός. Το χαμηλώνω. Και εξακολουθεί να είναι υψηλός. Τέλος πάντων, παιδιά, σε κάμερα δεν συγκρίνεται με το Redmi 5 Plus. Την θεωρώ κακή κάμερα σαν πρώτη εντύπωση. Απογοητεύτηκα, πραγματικά περίμενα περισσότερα.
Πάμε να τσεκάρουμε και τον ήχο, παιδιά. Το έχουμε στη μέγιστη ένταση. Για να δούμε και το Redmi 5 Plus. Αρκεί, παιδιά, αυτό δεν νομίζω να χρειάζεται κάτι παραπάνω. Νομίζω καμία σχέση ο ήχος στη μία συσκευή και την άλλη, ούτε και η κάμερα. Οπότε έχουμε και λέμε συνοψίζοντας, σε αυτό το unboxing, στο οποίο είναι οι πρώτες εντυπώσεις, αλλά δεν νομίζω να βελτιωθεί και κάτι αν δουλέψω την συσκευή. Σας είπα για την ποιότητα κατασκευής, είπαμε κάποια πράγματα και για την κάμερα, η οποία είναι απογοητευτική κατά τη γνώμη μου. Ο ήχος είναι ακόμα πιο απογοητευτικός, μπορώ να πω. Το μόνο σίγουρο, παιδιά, είναι ότι στα ίδια λεφτά μπορείτε να πάρετε μια συσκευή της Xiaomi, η οποία είναι πολύ πιο ποιοτική σε όλους πραγματικά τους τομείς. Θες λογισμικό, ποιότητα κατασκευής, κάμερα, ήχο, στα πάντα. Το μόνο σίγουρο, παιδιά, είναι ότι η Bluebo πολύ δύσκολα θα μου ξαναστείλει κάποια συσκευή μετά από αυτό εδώ το unboxing. Τώρα, αν κάνει κάποια ανατροπή το Bluebo στο συγκριτικό κάμερας, βασικά είναι απίθανο αυτό το πράγμα. Στο συγκριτικό ταχύτητας χλωμά με τον 6750 της MediaTek κόντρα στον Snapdragon 625, αλλά τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να λέμε ψέματα. Αυτό λοιπόν ήταν το unboxing του Bluebo S8 Plus, με το οποίο όσο και αν μας εντυπωσίασε η εταιρεία με τα περιεχόμενα της συσκευασίας τους, τα οποία συμπεριλαμβάνουν τα πάντα, αλλά τόσο μας απογοήτευσε με τις επιδόσεις του, παιδιά. Οπότε από μένα δεν είναι μια συσκευή την οποία θα την προτείνω για αγορά. Ακόμα και για εμφάνιση μόνο να την πάρει κάποιος, θεωρώ ότι στα ίδια λεφτά μπορεί να πάρει αυτό που κρατάω δίπλα μου. Κατά τα άλλα, αν είχε καλύτερες επιδόσεις, παιδιά, δεν θα είχα λόγο να σας πω να μην το πάρετε. Αλλά από τη στιγμή που είδαμε ότι τα πράγματα είναι έτσι, σίγουρα δεν μπορώ να το προτείνω. Αυτά λοιπόν από μένα, παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Και φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.